Υπάρχουν σπίτια όπου απλώς κατοικείς και σπίτια στα οποία ζεις. Όπως η εντυπωσιακή κατοικία 178 τετραγωνικών μέτρων στο νεόδμητο συγκρότημα Pyrgos Residence στα Χανιά, που δεσπόζει στην ανατολική πλευρά της πόλης με την minimal αρχιτεκτονική και την υψηλή αισθητική του. Μια τελευταία διαθέσιμη μεζονέτα με 3 υπνοδωμάτια, ιδιωτική πισίνα, κήπο, playroom και μεγάλα μπαλκόνια που γεμίζουν τους χώρους με άπλετο φυσικό φως, σε κτίριο ενεργειακής κλάσης Α+, με ιδιωτική είσοδο, σύγχρονα υλικά και ενεργειακές λύσεις τελευταίας τεχνολογίας. Στην περιοχή Πύργος Χαλέπας, μια πανέμορφη τοποθεσία που σου επιτρέπει να φτάνεις εύκολα τόσο στο κέντρο των Χανίων όσο και στη θάλασσα, διατηρώντας την καθημερινότητά σου όμορφη και λειτουργική. Pyrgos Residence, ένα σπίτι που θα σου θυμίζει καθημερινά γιατί το επέλεξες.